Θέλω να ευχαριστήσω τους φίλους και τις φίλες που με διέγραψαν, αλλά και όσοι δεν με διέγραψαν, τους ευχαριστώ και αυτούς και τους εκτιμώ. Εδώ έχω μια μικρή παρατήρηση. Όταν ανεβαίνει κάποιο θέμα σοβαρό όπως είναι του μοναστηριού, δεν μπορεί κανείς να μένει αμέτωχος ή να κοφεύει. Γιατί? Το χωριό μας έχει αυτό το μοναστήρι που βλέπετε της Αγίας Τριάδος και την τρύπα του Δράκου, το σπήλαιο του Δράκου. Εκείνο όμως που με πείραξε πιο πολύ από όλη αυτή την ιστορία είναι το εξής, ότι κάποια κυρία σε στυλ κουτσομπολιού λέει για μένα ότι εγώ χρειάζομαι ψυχίατρο. Κυρία μου, εγώ θα το κρίνω εγώ, οπότε πρέπει να πάω στον ψυχίατρο, όχι εσείς. Εσείς μένετε στην αφάνεια. Εγώ βγαίνω με εικόνα, το δείχνω και δεν παίρνει καμία αμφισβήτηση η εικόνα. Δεν είναι γραπτό, φαίνεται με εικόνα εκεί που είναι. Εγώ με βλέπετε τώρα μπροστά σας, είμαι εγώ, δεν είμαι κάποιος άλλος. Κυρία μου, εάν νομίζετε ότι πρέπει να καταρρεύσει το μοναστήρι, το μνημείο αυτό, βγείτε κάτω από αυτό το βιντεάκι με το όνομά σας και πέστε ότι εγώ θέλω να καταρρεύσει το μοναστήρι. Να δω τι θα σας γράψουν από κάτω κάποιοι. Είναι όλοι σαν και εσάς? Αν είναι όλοι σαν και εσάς, είναι οι περισσότεροι, κανένα πρόβλημα. Ας καταρρεύσει το μοναστήρι. Εσείς νομίζετε ότι ξύπνησα εγώ ένα πρωί και πήγα εκεί πέρα και είπα όλα αυτά? Τι πιστεύετε εσείς πάνω κάτω δηλαδή? Τι πιστεύετε? Η καμπάνα, κυρία μου, αυτή η μικρή καμπανίτσα που βλέπετε τώρα εκεί πέρα, δεν ήταν αυτή που κρέμονταν στη μουριά. Το καταλάβατε? Εάν δεν το καταλαβαίνετε αυτό, ρωτήστε πρώτα. Όπως ρώτησα εγώ. Και όσο και να με υβρίζετε, να ξέρετε ότι δεν πιάνουν οι κατάρες. Εκεί υπάρχουν κάποιες μοναχές που συντηρούν τον οίκο του Θεού. Δεν ξέρω αν πηγαίνατε σχολείο. Αυτός είναι ο οίκος του Θεού. Δεν ξέρω αν πιστεύετε. Εγώ σας λέω ότι πιστεύω. Δεν κάνω βέβαια τον Φαρισαίο, αλλά σας λέω ότι το μοναστήρι χρειάζεται κάποια παρέμβαση για να μην καταρρεύσει και για να μην χαλάσουν εσωτερικά οι τοιχογραφίες του. Εσείς θέλετε να μου επιτίθεστε, χτυπάτε το σαμάρι για να ακούσει ο γάιδαρος εγώ. Κυρία μου, καταλαβαίνω ότι σας ενοχλεί. Κοιτάξτε όμως το παρελθόν σας, το δικό σας, το παρελθόν, και κοιτάξτε και το δικό μου. Εγώ είμαι ο χειρότερος. Μήπως εσείς μπορεί να είστε καλύτεροι, αλλά κοιτάξτε το μόνοι σας, αναρωτηθείτε και μετά βρίστε. Εγώ δεν θα σας βρίσω ποτέ. Εσείς βρίστε με όσο θέλετε. Δεν θα πω τίποτα. Και δημόσια να βγείτε να με βρίζετε, πάλι θα λέω για σας καλά λόγια. Θα λέω ότι απλώς είναι παροδικό αυτό που έχετε, θα σας περάσει και θα συνέλθετε. Όταν όμως συνεχίζετε αυτό το πράγμα να λέτε, ξέρω που το πηγαίνετε. Φοβάστε μη σας χαλάσω τη σούπα. Τη σούπα, κυρία μου, σας τη χαρίζω γιατί σας πηγαίνει. Γεια σας, 14 χιλιόμετρα από τη Γευγελή. Φύρο μου. Χαίρετε.